Ο Πανούσης, να τον ακούσουμε. Δεν έχει μιλήσει. Για βάλει τον λίγο να δούμε. Τι να πω πάλι. Αυτά που συμφωνήσαμε. Τι να κάνω, τα ίδια θα σου πω. Δεν έχει σημασία. Πες τα εσύ. Το θέμα είναι να πιάσουν τόπο, Τσιμάκο. Τι να σου πω. Ξέρω, κάνε προσπάθεια. Δεν ξέρω αν θα τα καταλάβουν. Εκτός να τα γράφουν στα κινητά που είναι πιο έξυπνα από αυτούς που είναι ηλίθιοι και τα Χάνεις τα λόγια σου γιατί είναι ο Αντίχριστος δίπλα σου. Μυρίζει καμένη σάρκα. Είναι ο Βλαδίμηρος. Συνεχίζουν να τρώνε τις σάρκες οι κομματατσίδες και ένα στους 4 Ελληναράδες τους επιβραβεύει με την ψήφο του. Η ανοχή μας στο κουρτοπώνυρο ραγιά, στο πελατάκι της κομματικής χούντας, έλαβε τέλος. Έλαβε τέλος. Δώρο Θεού η οικονομική κρίση. Επαναλαμβάνω, δώρο Θεού η οικονομική κρίση. Θα τελειώσει ο Σονούπο, όπως η επιδημία της Τρίπης. Έτσι, θα μας απαλλάξει η οικονομική κρίση από τους δοσίλεμους εργατοπατέρες, τους νταβατζίδες της λαϊκής βούρκεσης. Στο Κύφινιον η Ελλάς, ουρακοτάκι, ελέφαντες και τροχτικά, αρπάζουν, κλέβουν και βουτούν με τα δικά μας δανεικά στο τσίρκο της Δοσύλλογης Βουλής. Το πήδημα θανάτου σε ευρώ ή σε δραχμή. Περάστε κόσμε, ψηφίστε κόσμε, ψηφίστε κόσμε, ανδροί και λακριβά και μαριονέτες δανεικές. Πόσο πίσω μας πάει. Στραβάδια απολύομαι 33 χρονάκια θητεία στραβάδια απολύομαι Μόνο μια ρεσίλομαι από μακρινά η δασκάλα να τις βάξεις από μέλη Άγγελα, Άγγελα και μία στραβάδια απολύομαι 33 χρονάκια θητεία στραβάδια απολύομαι μια ζωή παρουσία σαν ελεύθερος σκύλος εγώ δεν θα πάρω Άγγελα Una
2001 στραβάδια απολύομαι. Σκοτώσουμε και κάνα ζήκα. Έχουμε κι άλλη παρέμβαση. Όχι, αυτά ήταν καθώς σας δείξω και βλέπαμε τηλεόραση. Α, είναι αντιπροσωπικού. Άμα είναι προσωπικού μάλλον. Πριν από 25 χρόνια είχα βγάλει ήδη το πρώτο μου δίσκο το 80.